Αξιοθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη, πάση. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ειδών Ιούδας ότι ο Ιησούς κατεκρίθη μεταμεληθής, απέστρεψε τα 300 αργύρια της αρχιερεύση και της πρεσβυτέρης λέγον ημαρτών παραδούς αίμα αθώων. Ιδε είπον τι προς ημάς σύ όψη και ρίψας τα αργύρια εν το ναό ανεχώρησε και απελθόν απήξατον. Οι δε αρχιερείς λαβώντες τα αργύρια είπον ουκ έξες τη βαγήν αυτά εις τον κορβανάν επί τιμή αίματος εστί. Συμβούλιον δε λαβώντες ηγόρασαν εξ αυτών των αγρών του κεραμέως εις ταφήν της ξένης. Διό εκλήθη ο αγρός εκείνος, αγρός αίματος έως τη σήμερον. Τότε επληρώθη το ρηθέν δια Ιερεμίου του προφήτου λέγοντος και έλαβον τα 300 αργύρια την τιμήν του τετιμημένου όν ετιμήσαν το από Υιόν Ισραήλ και έδωκαν αυτά εις των αγρών του κεραμέως καθά συνέταξε μη Κύριος. Ο δε Ιησούς έστι έμπροσθεν του ηγεμόνος και επιρώτησεν αυτόν ο ηγεμόν λέγον «Σύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων». Ο δε Ιησούς έφη αυτό «Σύ λέγεις» και εντοκατηγορήστε αυτόν υπό των αρχιερέων και των πρεσβυτέρων ουδέν απεκρίνατο. Τότε λέγει αυτό ο Πιλάτος ουκ ακούεις πόσα σου καταμαρτυρούσι και ουκ απεκρίθη αυτό προς ουδέ εν ρήμα ώστε θαυμάζειν τον ηγεμόν αλίαν. Κατά δε εορτήν ιώθη ο ηγεμόν απολύειν ένα το οχλοδέσμιον ον ήθελον. Είχον δε τότε δέσμιον επίσημον λεγόμενον Βαραβάν. Συνηγμένον ουν αυτόν είπεν αυτής ο Πιλάτος τι να θέλετε απολύσω ημίν, Βαραβάν ή Ιησούν των λεγόμενων Χριστών. Ήδη γαρ ότι διαφθόνων παρέδωκαν αυτόν.
καθημένου δε αυτού επί του βήματος, απέστειλε προς αυτόν η γυνή αυτού λέγουσα, μηδέν σύ και το δικαίο εκείνο, πολλά γαρ έπαθον σήμερον κατώναρ δι' αυτόν. Οι δε αρχιερείς και οι πρεσβύτεροι έπεισαν τους όχλους ή να αιτήσονται τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν απολέσωσιν. Αποκριθείς δε ο ηγεμόν είπεν αυτής, τι να θέλετε από τον δύο απολύσω ημίν, οι δε είπον Βαραβάν. Λέγει αυτής ο Πιλάτος, τι ουν ποιήσω Ιησούν των λεγόμενων Χριστών, λέγουσιν αυτό πάντες σταυρωθήτω. Ο δε ηγεμόν έφη, τι γαρ κακόν επίησεν, οι δε περισσώς εκραζών λέγοντες σταυρωθήτω. Ιδών δε ο Πιλάτος ότι ουδέν ωφελεί, αλλά μάλλον θόρυβος γίνεται, λαβών είδωρ, απενύψατο τας χείρας απέναντι του όχλου λέγον, αθώος ημί από του αίματος του δικαίου τούτου, ημείς όψεσθε. Και αποκριθείς πας ο λαός είπε, το αίμα αυτού εφημάς και επί τα τέκνα ημών. Τότε απέλυσεν αυτής τον Βαραβάν, τον δε Ιησούν φραγγελώσας, παρέδοκεν ή να σταυρωθεί. Τότε οι στρατιώτες του ηγεμόνος, παραλαβώντες τον Ιησούν εις το πρετόριον, συνήγαγον επ' αυτόν όλην την σπήραν και εκδίσαντες αυτόν περιέθηκαν αυτό χλαμίδα κοκκίνην και πλέξαντες στέφανον εξακανθών επέθηκαν επί την κεφαλήν αυτού και κάλαμον επί την δεξιάν αυτού και γονιπετήσαντες έμπροσθεν αυτού ενέπαιζον αυτό λέγοντες, χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Και εμπτήσαντες εις αυτόν έλαβον τον κάλαμον και έτυπτον εις την κεφαλήν αυτού. Και ότεν έπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν την χλαμίδα και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια αυτού και απήγαγον αυτόν εις το σταυρό σε. Εξερχόμενοι δε εύρων άνθρωπων Κυριναίων ονόματι Σίμωνα, τούτον εγκάρευσαν οι νάροι των σταυρών αυτού.
Σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Ο Ελίδας
και γάρ το Πάσχα ημών, υπέρ ημών ετήθη Χριστός, αλλά καθάρωμένε αυτούς από παντός μολυσμού και ειλικρίνος δεητόμεν αυτό. Ανάστα Κύριε, σώσον ημάς ως φιλάνθρωπος. Σταυρός σου, Κύριε, ζωή και Ανάστασης υπάρχει τον λαό σου. Και επ' αυτό περικριθώντες σε τον σταυρωθέντα Θεόν ημών υμνούμεν Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αμήν και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Όρωσας εκκρεμαμένον Χριστέ εις εκείσασα, ανεβώ αντί το ξένον όρο, μυστηρίων ιέμου, ως επί ξύλου θνήσεις, σαρκί πυκνημένος ζωής χωρίγε. Εξηγόρασας ημάς εκ της κατάρας του λόγου το τιμίο σου αίματι, το σταυρό προσιλωθείς και τη ρόγη και ντυθείς, την αθανασίαν επίγασας ανθρώπης, σωτήριμον δόξα σοι. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο οι στρατιώτε απήγαγον τον Ιησούν έσω της αυλής, ο εστι πρετόριον, και συγκαλούσιν όλην την σπήραν, και ενλίουσιν αυτόν πορφύραν, και περί τη θέασιν αυτό πλέξαντες ακάνθινον στέφανον, και ήρξαντο ασπάζεστε αυτόν και λέγειν, χαίρε ο βασιλεύς των Ιουδαίων, και έτυπτον αυτού την κεφαλήν καλάμμο, και ενέπτυον αυτό, και τυθέντες τα γόνατα προς εκείνουν αυτό, και ότεν έπαιξαν αυτό, εξέδισαν αυτόν την πορφύραν, και ενέδισαν αυτόν τα ημάτια τα ίδια, και εξάγουσιν αυτόν, ή να σταυρώσωσιν αυτόν.
και αγκαρεύουσι παράγοντα την άσημωνα Κυριναίων, ερχόμενον απ' αγρού, τον πατέρα Αλεξάνδρου και Ρούφου, ειν άρη των σταυρών αυτού, και φέρουσιν αυτόν επί Γολγοθά τόπον, ο έστι με θερμινευόμενον κρανίου τόπος, και δίδουν αυτό πίνες μυρνισμένων ίνων, οδέου και λαβέ, και σταυρώσαντες αυτόν, διεμέριζον τα ημάτια αυτού, βάλλοντες σκλήρων επ' αυτά, τίστη άρη, ειν δε ώρα τρίτη, και σταύρωσαν αυτόν, και είναι η επιγραφή της αιτίας αυτού επιγεγραμμένη, ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Και συν αυτό σταυρούς οι δύο ληστάς, ένα εκ δεξιών και ένα εξ ευωνίμων αυτού, και πληρώθη η γραφή λέγουσα, και μετά νόμον ελογίσθη. Και οι παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούντες τας κεφαλάς αυτών και λέγοντες, ουα, ο καταλύων των ναών και εν τρισιν ημέρες οικοδομών, σώσον σε αυτόν και κατάβα από του σταυρού. Ομοίως δε και οι αρχιερείς, εμπέζοντες προς αλλήλους μετά των γραμματέων, έλεγον, άλλους έσωσεν, εαυτόν ου δυνάτε σώσε. Ο Χριστός ο βασιλεύς του Ισραήλ, καταβάτων ειν από του σταυρού, ειν αΐδομεν και πιστεύσομεν αυτόν. Σταύρωσον, τον ενέρημα τους μαναδοτήσαντα, ημείς δε των δικαιών, ληστήν μιμισάμενη πίστη κράζομεν, μνήστητη και ημών σωτήρεν τη βασιλεία σου. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτή των
Μνήστητη και ημών σωτήρεν τη βασιλεία σου.
διεμερίσαντο τα ηματία μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κρύβο. Διεμερίσαντο τα ηματία μου εαυτής και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρο. Ο Θεός μου πρόσχες μη, ή να τι εγκατέλει πες με. Διεμερίσαντο τα ηματία μου εαυτής Και επί των ηματισμών μου έβαλον και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κυριών των Θεών ημών οικετεύσομεν. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. ειρήνη πάση Και το πνεύματι σου. Κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Kyrie, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο, ελθόντες οι στρατιώτες εις τόπον λεγόμενον Γολγοθά, ως εστι λεγόμενος κρανίου τόπος, έδωκαν αυτό ποιήν όξος μετακολλής μεμειγμένον και γευσάμενος ουκ ήθελε ποιήν. Σταυρώσαντες δε αυτόν, διεμερίσαντο τα ημάτια αυτού βάλλοντες κλήρων, ή να πληρωθεί το ρηθέν υπό του προφήτου, διεμερίσαντο τα ημάτια μου εαυτής, και επί των ηματισμών μου έβαλον κλήρων. Και καθήμενοι ετήρουν αυτόν εκεί, και επέθηκαν επάνω της κεφαλής αυτού την αιτίαν αυτού γεγραμμένην, ούτως εστίν Ιησούς ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Τότε σταυρούντες ειν αυτό δύο λίστε, εις εκ δεξιών και εις εξ ευωνύμων. Οι δε παραπορευόμενοι ευλασφήμουν αυτόν, κινούντες τας κεφαλάς αυτών και λέγοντες. Ο καταλύων των ναών και εν τρισήν ημέρες οικοδομών σώσον σε αυτόν, Υιός ή του Θεού κατάβηθη από του Σταύρου, ομοίως δε και οι αρχιερείς εμπέζοντες μετά των γραμματέων και πρεσβυτέρων έλεγον, άλλους έσωσεν, εαυτόν ου δύναται σώσε, η βασιλεύς Ισραήλ εστι, καταβάτων ειν από του Σταύρου, και πιστεύσομεν αυτόν. Πέπειθεν επί των Θεών, χρυσάστον ειν αυτό, η θέλει αυτόν, είπε γάρ, ότι Θεού είμαι Υιός. Το δαυτό και οι ληστέοι οι σταυρωθέντες αυτό, ονείδιζον αυτό, από δέκτης ώρας σκότωσε γένετο επί πάσαν την γην, έως ώρας ενάτης. Περί δε την ενάτην ώραν ανεβόησεν ο Ιησούς, φωνή μεγάλη λέγον, Ηλί, Ηλί, λαμά σαβαχθάνι, τούτο έστι,
Θεέ μου, εινά τι με εγκατέλειπες. Τινες δε των εκεί εστώτων ακούσαντες έλεγον, ότι ηλίαν φωνή ούτως, και ευθέως δραμών εις εξ αυτών, και λαβών σπόγκων, πλήσαστε όξους, και περιθείς καλά μου επότιζεν αυτόν. Οι δε λυποί έλεγον, άφες είδομεν ή έρχεται Ηλίας όσον αυτόν, ο δε Ιησούς πάλιν κράξας φωνή μεγάλη, αφήκε το πνεύμα. Και ιδού το καταπέτασμα του ναού εσχίστης δύο, από άνωθεν έως κάτω, και η γη εσύστη, και πέτρα εσχίστησαν, και τα μνημεία ανεόχθησαν, και πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ηγέρθη, και εξελθόντες εκ των μνημείων, μετά την έγερσιν αυτού, εισήλθον εις την Αγίαν πόλην, και ενεφανίστησαν πολλοίς. Ο δε εκατόνταρχος και οι μετά αυτού τηρούντες των Ιησούν, οι δότες των σεισμών και τα γενόμενα, εφοβήθησαν σφόδρα, λέγοντες, αληθώς Θεού Υιός ειν ούτως. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε ελέησόν με ο Θεός, κατά το μέγαλιό σου και κατά το Χριστό σου εξάρτητον το όνομά μου. Επιπλήνομαι από τις ανομίες μου και από τις αμαρτίες μου καθάρισόν με. Ό,τι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου επαιών μου στήρια παντός. Σήμωνο ήμαρτον και το περόν επαιών σου επίησα, όπου σαν δικαιωθείς τη λόγια σου και εκεί σου κρεστέσαι. Ιδού γάρ εν ανομίες συνήφθην και εν αμαρτίες εκκλείσαι μήτρη μου. Ιδού γάρ αλήθεια γάψα στα άδεια και τα κρύβια της σοφίας του εδηλωσάς με. Κρατείς με σώπο και καθαριστήσουμε, πληνείς με και πρεχιόν να ευκανθήσουμε. Ακουτείς με γαλίζη και βροσύνη να αγκαλιάσονται ως θέα τα πεινωμένα. Απόστρεψον το πρόσωπό σου από τον αμαρτιών μου και πάστα στις ανομίες μου εξάλειψον. Καρδία καθαράν κτίσου εν μη ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέσου της εγκάσης μου. Μη απορρίψεις με από το προσώπου σου και το πνεύμα στο Άγιο Πνεύμα μου. Απόλυτη τα καλή σου τρίου σου και πνεύμα γεμονικό στηριξών με. Τη δάκουσα νόμου στα σου και σε βήσε επιστρέψει. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου, αγαλιάζει τη γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγείλει την ενσύν σου. Ότι ή θέλεις σας θυσίαν έδωκαν, λοκαυτώματα ούκ και αδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμμένων, καρδία συντετριμένη και ταπεινωμένη είναι ο Θεός ούκ εξορώσει. Αγάτρον, Κύριε, διαδοκίσεις του Σιών και οικοδομητή τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης στα αφρά και λοκαυτώματα, τότε ρίσουν επί των θυσιαστριών σου μόσχους. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακρόσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία, οραθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη, πάση, Το πνεύματι σου. Εκ του κατά Λουκάν Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσκομεν. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ήγοντος συν το Ιησού και έτεροι δύο κακούργοι συν αυτό ανερεθήνε
και ότε απήλθον επί των τόπων των καλούμενων κρανίων, εκεί εσταύρωσαν αυτόν και τους κακούργους, ον μεν εκ δεξιών, ον δε εξ αριστερών. Ο δε Ιησούς έλεγε, Πάτερ, άφες αυτής ουγαρίδας η τυπιούσι. Διαμεριζόμενοι δε τα ημάτια αυτού έβαλον κλήρων, και ειστήκει ο λαός θεωρών, εξεμικτήριζον δε και οι άρχοντες συν αυτής λέγοντες, άλλους έσωσε, σωσάτο εαυτόν, ή ούτως εστιν ο Χριστός, ο του Θεού εκλεκτός. Ενέπαιζον δε αυτό και οι στρατιώτε, προσερχόμενοι και όξος προσφέροντες αυτό, και λέγοντες, «Εσύ ο βασιλεύς των Ιουδαίων, σώσον σε αυτόν». Ειν δε και επιγραφή γεγραμμένη επ' αυτό, γράμμασιν ελληνικής και ρωμαϊκής και εβραϊκής, ούτως εστίν ο βασιλεύς των Ιουδαίων. Εις δε των κρεμασθέντων κακούργων ευλασφήμη αυτών λέγον, «Εσύ ο Χριστός, σώσον σε αυτόν και ημάς». Αποκριθείς δε ο έτερος, επετήμα αυτό λέγον, ουδέ φοβήσει των Θεών, ότι εν το αυτό κρίματι, και ημείς μεν δικαίως, άξια γαρ όν επράξαμεν, απολαμβάνομεν, ούτως δε ουδένα τόπον έπραξε. Και έλεγε το Ιησού, «Μνήστητη μου, Κύριε, όταν έλθεις εν τη βασιλεία σου». Και είπεν αυτό Ιησούς, «Αμήν λέγωσι, σήμερον μετεμού έσυ εν το παραδείσο». Ειν δε ως η ώρα έκτη, και σκότος εγένετο εφόλην την γην έως ώρας ενάτης, και σκοτίσθη ο ήλιος, και εσχίσθη το καταπέτασμα του ναού μέσον, και φωνήσας φωνή μεγάλη ο Ιησούς είπε, «Πάτερ, εις χείρα σου παραθήσομαι το πνεύμα μου». Και ταύτα υπόν εξέπνευσεν. Ιδών δε ο εκατόνταρχος το γενόμενον εδόξασε τον Θεόν λέγον, «Όντως ο άνθρωπος ούτως δικαιοσύν». Και πάντες οι συμπαραγενόμενοι όχλοι επί την θεωρίαν ταύτην θεωρούντες τα γενόμενα, τύπτοντες σε αυτόν τα στήθη υπέστρεφον. Ιστίκησαν δε πάντες οι γνωστοί αυτού μακρόθεν, και γυναίκες εσυνακολουθήσα σε αυτό από της Γαλιλαίας, ορώσε ταύτα. Εξιών ελαιώνος μέγα προσώνος είναι ανήλθον.
εσδεμένοι πόντες, ου συνάξω κηρύξε με φιλανθρώπο. Έτι και τι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός, συγχάρητη. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Σιγάρι ο βασιλεύς της ειρήνης και σωτήρ των ψυχών ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον δι' ημάς σταυρωθέντα, δεύτε πάντες υμνήσομεν, αυτόν γαρ κατήδε Μαρία επί του ξύλου και έλεγεν, ή και σταυρών υπομένης, σύ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Συ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Τον ίδιον άρνα, η αμνάς θεωρούσα προσφαγήν ελκόμενον, οικολούθη Μαρία τριχωμένη μεθετέρων γυναικών, ταύτα βόσα, που πορεύει τέκνον, τίνος χάριν των ταχύν δρόμων τελής, μη έτερος γάμος πάλινε στην εν κανά, κακίνην σπέβδης, ή να εξίδατος αυτής σύνον ποιήσεις, συνέλθωση τέκνον, ή μήνος ή μάλλον, δώσ' μη λόγων λόγε, μη σιγών παρέλθεις με, ο αγνήν τηρήσας με, σιγάρ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Σιγάρ υπάρχεις ο Υιός και Θεός μου. Τη 17η του αυτού μηνός, μνήμη του Αγίου Ιερομάρτυρος Σιμεών Επισκόπου Περσίδος και του Αγίου Μάρτυρος Αδριανού. Τη Αγία και Μεγάλη Παρασκευή, τα Άγια και σωτήρια και φρικτά πάθη του Κυρίου και Θεού και Σωτήρος ημών Ιησού Χριστού επιτελούμεν, τους εμπτισμούς, τα ραπίσματα, τα κολαφίσματα, τα σύβρις, τους γέλωτας, την πορφυράν χλέναν, των κάλαμων, των σπόγκων, το όξος, τους σύλλους, την λόγχην και προπάντων των σταυρών και των θάνατων, άδει ημάς εκών κατεδέξατο, έτι δε και την του ευγνώμονος ληστού, του συσταυρωθέντος αυτό σωτήριον εν το σταυρό ομολογίαν, ζώνη Θεός και νεκρωθείς εν ξύλο, ο νεκρέ γυμνέ και Θεού ζώντος λόγε, και κλεισμένας ήνιξε της εδέμ πύλας, βαλώνολης της κλίδα το μνήστητή μου, τη υπερφυή και περί ημάς παναπύρος σου εσπλαχνία Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Στήλην κακίας αντιθέου, πέθεστη παρεδειγμάτισα, κατά Χριστού θεφλιατόμενο, όνομα συνέδριον δουλεύεται γερά, κτίνε μελετά, τον ζωής κρατούν να απαλάβει, ον
δοξάζουσα εις τους αιώνας. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι από βλεφάρων μαθήτεν ειν ύπνον νέφης Χριστέ τινάξατε. Εν προσευχή δε γρηγορείτε πειρασμό μήπως όνειστε και μάλιστα σήμων το κρατεό γαρμίζον πήρα γνώτη με πέτρε. Ον πάσα κτήσεις ευλογή δοξάζουσα εις τους αιώνας. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, φεύγιλον έπος των χειραίων, ου πότε προείσομε δέσποτα, συνσυθανούμε ως ευγνώμων, κάμοι πάντες αρνήσονται, ευώησε Πέτρος, σάτσου δε αίμα, ο πατήρ σου απεκάλυψε μισέ, ον πάσα κτήσεις, ευλογή δοξάζουσα εις τους αιώνας. Ευλογούμεν Πατέρα Υιόν και Αγίον Πνεύματον Κύριον, βάθος σοφίας θεϊκής και γνώσεως σου πανεξηρεύνησας, άβυσον δε μου των κρυμάτων, ου κατέλαβες άνθρωπε ο Κύριος έφη, σάρσουν υπάρχον μη καυκό, αρνήσει τρίτον γάρμε, ον πάσα κτήσεις, ευλογή δοξάζουσα εις τους αιώνας. Και νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Απαγορεύεις Σίμων Πέτρε, όπερ πισιτάκος οσύρητε, και εσύ παιδείς Κυρία θάνων προσελθούσα προείσισε, ον Κύριος έφη, πικρός δακρύσας, έξις όμως εμίλαντον με, ον πάσα κτήσεις ευλογή, δοξάζουσα εις τους Την Θεοτόκον και μητέρα του φωτός, εν υμνείς τιμώντας, μεγαλύνομαι. την τιμιωτέραν των χερουβίμ και δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Την τιμιωτέραν των χερουβίμ και εν δοξωτέραν ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομαι. Ολέθριος πήρα Θεός τυχόν, ονειρευομένων θεοκτόνων συναγωγή,
επέστη Χριστέσι και ως αδικονήλθε, τον κτίσιν των απάντων, τον μεγαλύνομεν. Δόξα σοι ο Θεός ημών, δόξα σοι, νόμων αγνοούντες οι ασεβείς, φωνάς προφήτων τεν μελετώντες διακαινείς, ως πρόβατον ήλκον σε των πάντων δεσπότη, αδίκως βαγιάσεων μεγαλύνομεν. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίου Πνεύματι, εις έφθεσιν εκδότων την ζωή, συν της γραμματεύσιν ανερείς θελιερείς, παρέσχονται γένες αυτοκτονοκρατία, τον φύση ζωοδότη, ον μεγαλύνομεν. Γενήν και αείτε εις τους αιώνας των αιώνων αμήν, εκύκλωσαν κίνες ως οι πολλοί, εκρότησαν άναξη αγώνα συγγραφισμό, ηρώντων σε, σου δε ψευδίκατε μαρτύρουν, και πάντα υπομείνας, απάντας έσωσας. Την τιμιωτέρα των χερουβίμ και δοξωτέρα ασυγκρίτως των σεραφείμ, την αδιαφόρος θεολόγων τεχούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομεν. Έτσι και έτσι εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχώρητη. Παναγίας αχρόνιου περευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθεύου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες, εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθο. Ότι σε νουσί πάσε δυνάμεις των ουρανών και εσύ την δόξαν αναπέμπωση το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ην και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τον ληστήν αυτήν μερών, το παραπτήσου ηξιώσας, Κύριε. Κάμε το ξύλο του σταυρού
του καταξιωθήνε ημάς εκροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου, Κύριον των Θεών ημών, οικετεύσομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Σοφία, ορθή ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Το πνεύμα Ιησού. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ειστήκησαν παρά το σταυρό του Ιησού η μήτηρα αυτού και η αδελφή της μητρός αυτού, Μαρία η του Κλοπά και Μαρία η Μαγδαληνή. Ιησούς ουν ειδών την μητέρα και τον μαθητήν παρεστότα ον ηγάπα, λέγει τη μητρή αυτού, γίνε ιδού ο Υιός σου. Ή τα λέγει το μαθητή, ιδού η μήτηρ σου. Και απ' εκείνης της ώρας έλαβε ο μαθητής αυτήν εις τα ίδια. Μετά τούτο ειδός ο Ιησούς ότι πάντα ήδη τετέλεστε ή να τελειωθεί η γραφή, λέγει διψώ. Σκεύωσουν έκει το όξους μεστών, οι δε πλήσαντες πόγκον όξους και ισόπο περιθέντες προσύνεγκαν αυτού το στόματι. Ότε ουν έλαβε το όξος ο Ιησούς, είπε τετέλεστε, και κλίνα στην κεφαλήν παρέδωκε το πνεύμα. Ιούν Ιουδαίοι, ή να μη μείνει επί του σταυρού τα σώματα εν το Σαββάτο επί Παρασκευή ειν γάρ μεγάλη ημέρα εκείνη του Σαββάτου. Ρώτησαν τον Πιλάτων ή να κατεαγώσιν αυτόν τα σκέλη και αρθώσιν. Ήλθονουν οι στρατιώτε και του μεν πρώτου κατέαξαν τα σκέλη και του άλλου τους σταυρωθέντος αυτό. Επί δε των Ιησούν ελθόντες, ως είδον αυτόν ήδη τεθνικότα, ου κατέαξαν αυτού τα σκέλη, αλής των στρατιωτών, λόγχη αυτού την πλευράν ένιξε, και ευθέως εξήλθεν αίμα και είδωρ. Και ο εωρακός με μαρτύρηκεν και αληθινή εστίν η μαρτυρία αυτού. Κακίνος είδεν ότι αληθή λέγει, ήνα και ημείς πιστεύσιτε. Γένετο γάρ ταύτα, ήνα η γραφή πληρωθεί, ωστούν ου συντριβήσετε αυτού. Και πάλιν ετέρα γραφή λέγει, όψονται ισόν εξεκέντησαν. Δόξα τη μακροθυμία σου, Κύριε, δόξα σοι. Και
Venite, ascolti,